Γεια σας! Λοιπόν, έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο, αλλά είχα δουλίτσες και γι' αυτό δεν έκανα τόσο καιρό βίντεο και σήμερα αποφάσισα να κάνω βίντεο. Ναι, αποφάσισα να κάνω βίντεο, όπου θέλω να σας ευχηθώ καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένο το 2016, με υγεία, να περάσει το 2015. Δεν μου άρεσε πάρα πολύ το 2015, νομίζω ότι δεν ήταν τόσο τυχερή χρονιά. Εύχομαι το 2016 να είναι μια τυχερή χρονιά για όλους μας και πιστεύω να περάσετε καλά με την οικογένειά σας, με τους φίλους σας, να βγείτε έξω, να διασκεδάσετε, αυτά. Και μπορεί, δεν υπόσχομαι τίποτα, μπορεί μέσα στις χριστουγεννιάτικες διακοπές που έχω από τα σχολεία να ανεβάσω και ένα room tour, αλλά δεν ξέρω πότε θα κάνω αυτό το room tour. Αυτά είχα να σας πω. Εδώ κλείνω αυτό το βίντεο και αυτά. Λοιπόν, πολλά φιλιά, γεια σας!